Λήψη 2017. Γεια σας, είμαι η Γλυκή. Δημιούργησα αυτό το βίντεο για να σας δείξω τους λόγους για τους οποίους θεωρώ ότι θα μπορούσα να είμαι ένα πολύτιμο μέλος της ΕΦΕΚ. Ελπίζω μέχρι το τέλος να σας έχω πείσει, αλλά θα ξεκινήσουμε από την αρχή. Σπούδασα οικονομικά στο Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών με ειδίκευση στα διεθνή και ευρωπαϊκά οικονομικά. Στη διάρκεια των σπουδών μου, πέρα από ομιγώς οικονομικά μαθήματα, παρακολούθησα επιπρόσθετα μαθήματα δημοσίων σχέσεων και επιχειρηματικότητας, όπως και διοίκηση ανθρώπινου δυναμικού και στρατηγικού μάρκετινγκ για ένα εξάμηνο στην Πορτογαλία ως φοιτήτρια Εράσμους. Μέσα από τα ομαδικά project των μαθημάτων αυτών, έμαθα καλύτερα την έννοια της συνεργασίας και της επικοδομητικής επικοινωνίας με άτομα από διαφορετικές κουλτούρες. Η επιθυμία μου για ενασχόληση με πιο ανθρωποκεντρικά αντικείμενα και τομείς γεννήθηκε. Αλλά καταλυτικός παράγοντας υπήρξε το πρόγραμμα παιδαγωγικών σπουδών της ΟΣΟΕ. Η διδασκαλία σε Λύκεια της Αθήνας όχι μόνο μου καλλιέργησε περισσότερο τις δεξιότητες οργάνωσης, επικοινωνίας, ηγεσίας, αλλά αντίθετα μου έδειξε το σκοπό της ζωής μου. Να αλλάξω την εκπαίδευση, να βοηθήσω τους νέους έτσι ώστε να γίνουν πιο απασχολήσιμοι, να αναπτυχθούν προσωπικά και επαγγελματικά. Ως νεοαπόφοιτος, χωρίς μια απτή εργασιακή εμπειρία, πέρα από κάποιες εθελοντικές δράσεις και μια εποχιακή απασχόληση ως ναυαγοσώστρια, βρήκα τον δρόμο μου μέσω του Success Academy της ΕΦΕΚ. Μέσα από το Success Academy κέρδισα ικανότητες, εμπειρίες και θέληση. Ικανότητες χρήσιμες στην αγορά εργασίας. Επικοινωνία, ομαδικότητα, προσαρμοστικότητα, ηγεσία, οργάνωση. Εμπειρίες ανταγωνιστικές. Μέσα από ένα πραγματικό project έμαθα να αναλαμβάνω ευθύνες, καθώς και να έχω κυριότητα του έργου και των πράξεών μου. Καθώς και θέληση. Θέληση να ανακαλύψω τον εαυτό μου και να κάνω το όνειρό μου πραγματικότητα. Να συνδυάσω ομοδοσυνεργατικές και βιωματικές μεθόδους διδασκαλίας με εκπαιδευτικές τεχνικές του ανθρώπινου δυναμικού για να κάνω τους νέους να ξεχωρίζουν, να γίνουν πιο ανταγωνιστικοί. Αυτό θέλω να κάνω. Θέλετε να μάθετε περισσότερα για τους στόχους, τις σκέψεις και τα όνειρά μου? Ακολουθήστε με στο email μου ή στα διάφορα social media. Ευχαριστώ για τον χρόνο σας. Περιμένω.